σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε να φτιάξουμε ελληνική πίτσα σήμερα. Λαδένια κιμόλου. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πανεύκολη συνταγή, ελληνικότατη, από κίμολο, πίτσα vegan. Πάμε. Λοιπόν, 375 γραμμάρια νερό χλιαρό ή μία μισή κούπα. 7 γραμμάρια αλάτι ή ένα κουταλάκι του γλυκού. Ένα φακελάκι ξερή μαγιά, 7 γραμμάρια. Μισό ποτήρι του κρασιού ελαιόλαδο ή 70 γραμμάρια. 4 κούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Το αλεύρι είναι 600 γραμμάρια, έτσι. 4 κούπες, 600 γραμμάρια. Αφού ανακατέψαμε το ζυμάρι μας, βλέπετε, το αφήνουμε να διπλασιαστεί. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε λίγο αλεύρι στον πάγκο μας, να ρίξουμε το ζυμάρι, κάνουμε κάποια διπλώματα για να σταματήσει να κολλάει και να μπορέσουμε να το δουλέψουμε. Θα πάρουμε ένα ταψάκι 25x35, έτσι, θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο μέσα. Θα βάλουμε το ζυμάρι μας, θα το απλώσουμε να πάει παντού. Εάν σας κολλάει για οποιοδήποτε λόγο μπορείτε να βάλετε λίγο λαδάκι από πάνω. Έτσι κι αλλιώς χρειαζόμαστε λάδι, γι' αυτό και λέγεται λαδένια. Απλώνουμε να πάει σε όλο το ταψί. Θα αφήσετε για ένα 5 λεπτό τη ζύμη να ξεκουραστεί και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι. Ανάβουμε το φούρνο μας 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω ή 170 αέρα. Βάζουμε στο ζυμάρι μας λίγο θυμάρι ή ρίγανη, ανάλογα τι θέλετε. Συνήθως στα νησιά βάζουν όμως θυμάρι. Και η λαδένια μας έχει κρεμμύδι και ντομάτα. Εγώ θα χρησιμοποιήσω ντοματάκια, έτσι, μπορείτε να βάλετε και κανονική ντομάτα, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Αυτό που έχετε να κάνετε είναι να κόβετε τα ντοματάκια και να γεμίσουμε το ταψί μας. Εναλλακτικά μπορείτε να βάλετε 2-3 ντομάτες μέτριες.
Βέβαια τη συγκεκριμένη συνταγή τη φτιάχνουν και σε άλλα νησιά, έτσι, όμως έχει γίνει γνωστή από την Κίμολο. Λοιπόν, βάλαμε τις ντομάτες μας, θα πάρουμε κρεμμύδι, το οποίο δεν θα μου το κόψετε χοντρές φέτες, θα το κόβετε σε ψηλές φέτουλες. Βλέπετε, τόσο, ούτως ώστε να μπορέσει να ψηθεί. Αφού βάλαμε αρκετό κρεμμύδι και ντομάτα, βάζουμε λίγο θυμαράκι ακόμα. Προσέξτε, μην βάλετε πάρα πολύ ρίγανη αν χρησιμοποιήσετε. Το θυμάρι είναι ουδέτερο και δεν πικρίζει. Βάζουμε πιπεράκι. Αλάτι. Και τέλος θα πασπαλίσουμε με λίγο ελαιόλαδο. Ψήνουμε 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω στη μέση του ταψί στο φούρνο για 40 λεπτά περίπου. Η πίτσα μας είναι έτοιμη. Έτσι, ελληνικότατη, λαδάνια Κιμόλου. Μόλις κρυώσει θα την κόψουμε, θα τη δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!